Aquí πέραν σόρμαν νοπώνει τρίγωνα η κορών. Aquí πέραν σόρμαν νοπώνει τρίγωνα η κορών. Este que ne pine xilani τρίγωνα η κορών. Este que ne pine xilani τρίγωνα η κορών. Τα ξυλά δεν σαν οξέαση τρίγωνα η κορών. Τα ξυλά δεν σαν οξέαση τρίγωνα η κορών. Άντρασα δεν τον νίξεαση τρίγωνα η κορών. Άντρασα δεν τον νίξεαση τρίγωνα η κορών. Και εγώ να πω λοιπόν ένα ωραίο παραμύθι. Λοιπόν, λέγεται ότι ο Κεμεντζές είναι ένα όργανο που έγινε κατ' ομοίωση του ανθρώπου. Δηλαδή, αυτό λοιπόν το όργανο που βάζει φτερά στα πόδια των πόντιων, και όχι μόνο, και που έχει αυτό το διαχρονικό άκουσμα που βιδώνει τις ψυχές και που έχει δημιουργήσει έναν ολόκληρο πολιτισμό, είναι ανθρωπόμορφο, που είναι ενταγμένο όχι μέσα στην ελληνική απλά οργανολογία, αλλά μέσα στη μυθολογία. Δηλαδή, ας τα πούμε τα πράγματα με τη σειρά τους. Λοιπόν, ο Κεμεντζές λοιπόν, αυτό εδώ το κεφάλι, το λένε τεπέ. Στη συνέχεια είναι λοιπόν τα οτεία, δηλαδή τα αυτιά. Φανταστείτε λοιπόν έναν άνθρωπο, το κεφάλι, ο τεπές. Εδώ είναι τα οτεία. Εδώ είναι ο λαιμός, ο γούλας. Εδώ λοιπόν ο κορμός. Εδώ λοιπόν είναι ο κορμός, είναι το σώμα. Αυτό είναι γλώσσα. Η γλώσσα, μπράβο λοιπόν. Εδώ έχουμε τη γλώσσα. Αυτό πώς το λένε εδώ? Αυτό λέγουμε το γάιδαρο. Γιατί λέγεται γάιδαρος λοιπόν? Γιατί το βάρος αυτό κρατάει. Γιατί λοιπόν ο γάιδαρος, αυτό το τόσο αγαπημένο πια και σπάνιο ζώο σήμερα, δεν υπάρχει λοιπόν. Όμως το βάρος αυτό κομμάτι. Σηκώνει το βάρος αυτό λοιπόν. Εδώ λοιπόν, στο σημείο αυτό το λένε γάδαρο. Εδώ λοιπόν επάνω κρατιέται όλη η πίεση από το τέντομα που κάνουν εδώ τα χειδιά, τα οτεία της λύρας. Και από κάτω υπάρχει μια βάση πάλι, μια ενίσχυση. Στουλάρ, δεν λέμε στουλάρ, στυλιάρι, στήλωσα τα πόδια, δεν λένε. Λοιπόν, κρατεί το βάρος το πολύ. Του γάιδαρο τα μέσα να μην υγκλώνει. Μπράβο για λοιπόν, αυτό πώς το λέμε? Παλικάρι. Γιατί το παλικάρι? Γιατί κρατάει όλη τη δύναμη. Όλη τη δύναμη, αυτό τραβάς, σύρτς και δεν κρατά τη δύναμη. Και αυτό το πίσω? Αυτό εμείς λέγαμε ο κόλος. Ο κόλον? Ναι. Ο κόλον. Και χωρίς κόλο ο άνθρωπος δεν μπορεί και πλάτη. Όλα είναι εντάξει. Λοιπόν, έτσι λοιπόν έχουμε να κάνουμε με ένα ανθρωπόμορφο όργανο. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι έτσι απλά παίρνετε στα χέρια του κάθε δεξιοτέχνη λιράρι και μεντζετζή και ανάβει φωτιές. Αυτό και με γίνεται ανθρωπού το δίδυμα. Δίδυμα έρχεται το ανθρωπού. Με τον άνθρωπο. Ναι, με τον ακριβώς. Γι' αυτό είπαμε. Λοιπόν, το κυχτήσει την ανθρωπή το λέω. Τώρα όμως θέλουμε να μας δείξεις, αφού είπαμε όλη αυτή την ωραία και εγωιτευτική ιστορία που δεν τη συναντάς σε όλα τα όργανα, γιατί οφείλουμε να πούμε ότι έχουμε δύο τύπους λύρας. Είναι η φιαλόσχημη λύρα, η οποία μοιάζει με φιάλι, με μπουκάλι, Έχουμε και την αχλαδόσχημη. Η φιαλόσχημη λύρα είναι στον Πόντο και η αχλαδόσχημη είναι στη Θράκη, είναι στα νησιά μας. Έτσι λοιπόν δύο μεγάλες χοντρικά κατηγορίες της λύρας.